Κυρίες και κύριοι, γιορτάζουμε τον ερχομό του Καράφα Φέιντροάθα και θα το ξέσουμε πυροτεχνήματα μέχρι το πρωί γιατί μπορούμε. Πάλι πυροτεχνήματα βάρες κατακούγια πριγκίπες είναι. Όχι πριγκίπες και εμένα. Αμάν, ξέχασα το πάρπλα στο προχτό μου. Αχ, να είχα τώρα ένα κομμενάκι. Αχ, έφυγε το μπάτμπλακ. Ναι, ένα κομμενάκι, άμα λες να ακουστεί πολύ και το μπάτμπλακ κάτω. Περπατώ μέσα στο κάστρο. Όταν το πέος δεν είναι εδώ. Πέος, είσαι εδώ. Κοιτούσες τον κόλο μου. Ίσως. Είμαι εδώ για καιρό ασυνουσίαστη. Κάψανε εγκόμενα, δεν φαίνεσαι έρχονταν να μπάρον. Καλό κομμενάκι φαίνεται. Έπιασε το κόλπο. Έχουμε ξανασυναντηθεί. Δεν το νομίζω, είμαι η Παρθένα Μάρκο του Φένρικ. Ήρθα για να εξολογήσω το πέος σου. Δεν έχεις κανένα γκόμενο. Γκόμενο? Όχι, όπως είπε η Παρθένα, αλλά διαβάζω το μυαλό σου. Βλέπω έχεις μπάτπλα στον κόλο σου. Πριν ακολούθαμε. Είσαι τζετάι. Όχι, είμαι Μπένε Τζέτζεριτ, καλύτερη από αυτούς. Α, τώρα θυμάμαι, είδα στον όνειρό μου. Έπαθες ονειροξύ. Θέλω το μπάτμπλακ πίσω για το δάχτυλό σου. Το δάχτυλό μου, πες μου πού. Να το βάλεις στην καράφα, μετά στη μύτη μου, μετά στο αφαλό μου και από πίσω είμαι καλυμμένος. Ποιο είναι αυτό το μέρος? Αυτό είναι το μπορδέλο μου. Πού πηγαίνεις? Στην κρεβατοκάμαρα. Άμα σου σηκωθεί, έλα. Πω, πολλά τι να σου πω τώρα, μου σηκώθηκε. Πού να με δεις ολόκληρη. Θέλω στοματικό. Κάτσε. Με άναψες τώρα. Αν με κοιτάς απλά δεν θα φασωθούμε. Πλησίασε. Βάλ το χέρι σου στο κόρπο μου. Ο άνθρωπος είναι σεξομανής, αλλά συνουσιάζει καλά. Αλλά είμαι 69. Και καλό χειαστή. Η καριόλα πέρασε καλά. Την επόμενη μου είπε να έρθει με μια φίλη μου. Κάτσε, τι? Και... Μην κάσουσα μακάκας, πάει παρθενιά με την πρώτη. Τον έβαλε βαθιά, πόνεσα. Μπράβο. Την επόμενη φορά να πας εσύ. Είδα και έπαθα να ξεκολλήσω από πάνω μου. Αμάν πια. Τα πήγες καλά. Κάτσε να βρω το τηλέφωνο όταν με θέλει και άλλη. Χαχαχα, να κάνω σεξ.